αγαπητοί εκπρόσωποι των μέσων μαζικής επικοινωνίας, καλημέρα σας και εκφράζω την ευχαριστία μου για την παρουσία σας. Μέσα στα πλαίσια της προσπάθειας του Διοικητικού Συμβουλίου για οικονομική ανάκαμψη του σωματείου μας, προχωρήσαμε στη δημιουργία ακόμη ενός προϊόντος, πέραν από τα ήδη υπάρχοντα προϊόντα όπως το νερό, τον καφέ, το energy drink και πολύ σύντομα την μπύρα Ομόνια. Αγαπητοί φίλοι, ζητούμε τη συμβολή σας για να προβάλλετε το Bingo Ομόνια, ενημερώνοντας τον κόσμο μας για όλα όσα τον αφορούν. Ευελπιστούμε ότι αυτό το προϊόν θα συμβάλλει θετικά στην προσπάθεια που καταβάλει το σωματείο μας για ανατροπή της αρνητικής οικονομικής του κατάστασης. Θέλω να πιστεύω ότι οι απανταχού ομονιάτες και οι φίλοι της Τόμπουλας θα αγκαλιάσουν με θέρμη το Bingo Ομόνια. Σε αυτό το σημείο να μου επιτρέψετε να δώσω το λόγο στο συνάδελφο στο Διοικητικό Συμβούλιο Κώστα Κωνσταντίνου, ο οποίος θα δώσει την πρώτη ενημέρωση για το Bingo Ομόνια. Ευχαριστώ. Αγαπητοί εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή δημοσιογραφική διάσκεψη που παραθέτει το σωματείο μας αναφορικά με την έναρξη της λειτουργίας του Bingo Ομόνια. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε την ολοκλήρωση και αυτού του project. Ο σχεδιασμός του Bingo Ομόνια έχει ολοκληρωθεί και έτσι τίθεται άμεσα στη διάθεση του κόσμου της Ομόνιας, της ομάδας μας και όχι μόνο. Το Bingo Ομόνια αποτελεί άλλη μια επιλογή μέσα από τις οποίες οι ομονιάτες μπορούν να στηρίξουν οικονομικά την ομάδα μας με πολύ μικρό χρηματικό κόστος, με αντάλλαγμα τη διασκέδαση που αυτό θα του προσφέρει, αλλά και την πιθανότητα να κερδίσουν χρηματικό έπαθλο. Η δημιουργία του Bingo Ομόνια αποτελεί μέρος του στρατηγικού σχεδιασμού του Διοικητικού Συμβουλίου, που στόχο έχει να οδηγήσει το σωματείο μας σε πορεία οικονομικής ανάκαμψης. Πρόκειται για μια καινοτόμα ενέργεια για τα κυπριακά δεδομένα, η οποία είμαστε βέβαιοι πως θα δημιουργήσει μια σταθερή πηγή εσόδων για το σωματείο μας για τους δύσκολους καιρούς που περνάμε τώρα. Σε μια εποχή όπου η αύξηση των εσόδων θεωρείται ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα για κάθε οργανισμό και σωματείο, η Ομονία είναι υποχρεωμένη να σκεφτεί δημιουργικά και να βρει τρόπους για να το πετύχει. Δυστυχώς, τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει το σωματείο μας είναι σε τέτοιο βαθμό μεγάλα και σοβαρά, που δεν μας επιτρέπουν να αφήνουμε ούτε στιγμή να πηγαίνει χαμένη. Ξεκινούμε τη λειτουργία του Bingo Ομόνια τη Δευτέρα 23 Μαρτίου 2015. Λεπτομέρειες θα δώσουν στη συνέχεια από τον υπεύθυνο του τμήματος, τον κ. Γιώργο Χαλούνη, Marketing. Είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι τα έσοδα που θα εισρέψουν από την πρώτη πλήρωση του Bingo Ομόνια θα χρησιμοποιηθούν για την προσπάθεια που θα καταβάλει το σωματείο μας για επιτυχή κατάληξη στα κριτήρια του UEFA της 31 Μαρτίου. Αυτό το πρώτο χρονικό διάστημα λειτουργίας του Bingo Ομόνια θα είναι αναγνωριστικό. Αυτό γιατί στο παρόν στάδιο είναι πολύ δύσκολο να εκτιμήσει κανείς με βεβαιότητα μέχρι που μπορεί να φτάσει το ύψος της συμμετοχής του Bingo Ομόνια. Θέλουμε να ξεκινήσουμε με μικρά και σταθερά βήματα. Αρχίζουμε με μια κλήρωση την εβδομάδα με χρηματικό έπαθλο τα 1.000 ευρώ. Είμαστε όμως βέβαιοι πως το Bingo Ομόνια θα εξελιχθεί σε κάτι πολύ πιο μεγάλο. Είμαστε σίγουροι πως πολύ σύντομα θα αναγκαστούμε να διαφοροποιήσουμε τα δεδομένα λόγω της μεγάλης ανταπόκρισης του κόσμου της ομάδας μας. Η συμμετοχή στις κληρώσεις του Bingo Ομόνια θα μπορεί να γίνεται και μέσω διαδικτύου. Αυτή η δυνατότητα προσφέρει την ευκαιρία στον κάθε ομονιάτη να συμμετάσχει από οποιοδήποτε σημείο του κόσμου και αν βρίσκεται και οποιαδήποτε στιγμή το επιθυμεί. Αυτό το στοιχείο είναι άλλωστε και το μεγάλο μας όπλο. Σε αυτό στηρίζουμε σε μεγάλο βαθμό την προοπτική επιτυχία. Επιτρέψτε μου τώρα να δώσω το λόγο στον υπεύθυνο του τμήματος του Marketing του σωματείου μας, τον κ. Γιώργο Χαλούνη, για να δώσει ορισμένα πρόσθετα στοιχεία για το Bingo Ομόνια. Γεια σας και από μένα. Ως τμήμα Marketing είμαστε πολύ ικανοποιημένοι για την ολοκλήρωση του project Bingo Ομόνια, το οποίο έρχεται να προσθεθεί στα υπόλοιπα προϊόντα της ομάδας μας. Το Bingo Ομόνια είναι μια ιδανική επιλογή για να αυξήσει τα έσοδα του σωματείου μας. Το κόστος δημιουργίας του είναι πολύ μικρό, ενώ έχει την προοπτική για να προσφέρει στην Ομόνια σημαντικές οικονομικές ανάσεις. Οι φίλαθλοι της Ομόνιας έχουν στη διάθεσή τους άλλο ένα δικό μας προϊόν. Συμμετέχοντας στο Bingo Ομόνια, κάθε ομονιάτης και ομονιάτισσα προσθέτει άλλο ένα λιθαράκι στην τιτάνια και συγκινητική προσπάθεια που καταβάλει η οικογένεια της Ομόνιας για να επιτύχει την πολυπόθητη οικονομική ανάκαμψη του σωματείου μας. Όπως σωστά έχει επισημάνει το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, ο κ. Κώστας Κωνσταντίνου,
Το γεγονός πως η συμμετοχή του Pink Ομόνοια μπορεί να γίνει και μέσω διαδικτύου, σε συνδυασμό με την αγάπη και αφοσίωση του κόσμου της Ομόνοιας προς την ομάδα του, μας επιτρέπει να μην ορίζουμε ταβάνι ως προς τις προσδοκίες μας για τα έσοδα που μπορούν να προκύψουν μέσα από αυτή την ενέργεια. Στο σημείο αυτό θα δώσω σημαντικές πληροφορίες για το Pink Ομόνοια. Όπως έχει αναφερθεί προηγουμένως, την Δευτέρα, 23 Μαρτίου 2015, θα πραγματοποιηθεί η πρώτη κλήρωση του Pink Ομόνοια. Σε πρώτο στάδιο θα πραγματοποιείται μία κλήρωση την εβδομάδα. Η κλήρωση θα γίνεται στην παρουσία του κόσμου μας, στο οίκημα του Σωματείου, κάθε Δευτέρα στις 7 το απόγευμα. Στις πρώτες κληρώσεις, ο νικητής θα λαμβάνει το χρηματικό έπαθλο των 1.000 ευρώ και ανάλογα με τη συμμετοχή, το χρηματικό έπαθλο θα αναπροσαρμοστεί. Οι αριθμοί που κερδίζουν, όπως και το νικητήριο κουπόνι, θα ανακοινώνονται μέσα από την επίσημη ιστοσελίδα του Pink Ομόνοια, η οποία είναι omonia.com.cy/pingo. Για την κάθε κλήρωση θα χρησιμοποιούνται 90 μπάλες. Στη διάθεση των φιλάθλων μας υπάρχουν δύο είδη κουπονιών προς πώληση. Το μονό κουπόνι αξίας 5 ευρώ και το τριπλό κουπόνι αξίας 10 ευρώ. Το κάθε κουπόνι αποτελείται από 6 κάρτες. Ο κάθε παίκτης έχει τη δυνατότητα να αγοράσει απεριόριστο αριθμό κουπονιών σε κάθε κλήρωση. Ο κάθε παίκτης μπορεί να προαγοράσει κουπόνια μέχρι και για 4 διαφορετικές κληρώσεις. Τα σημεία πώλησης είναι τα ακόλουθα. Εκδοτήρια Ομόνοια Primetel από Δευτέρα από τις 9 μέχρι τις 1 και Πέμπτη και Παρασκευή από 9 και 1 και 3 με 6.30. Ενώ την Τετάρτη και το Σάββατο το ωράριο είναι από τις 9 μέχρι τις 2 το μεσημέρι. Συμφιλέ Μεσός, Πέμπτη μέχρι Κυριακή από τις 5 μέχρι τις 7 το απόγευμα. Συμφιλέ Λάρνακας, Πέμπτη και Κυριακή 5 με 8 το βράδυ. Συμφιλέ Σογιάς, Πέμπτη μέχρι Κυριακή 10 με 8 το βράδυ. Οίκημα του Σωματείου, Πέμπτη μέχρι Κυριακή 10 με 1 το μεσημέρι και 3 με 7 το απόγευμα. Στον Όμιλο Γυναικών, Πέμπτη μέχρι Κυριακή. Είναι στη διάθεση των φιλάθλων της πράκτορας του Σωματείου, από την Πέμπτη μέχρι την Κυριακή. Ενώ οι φιλάθλοι μπορούν, όπως είπα και προηγουμένως, να αγοράσουν τα κουπόνια τους από την ιστοσελίδα omonia.com.cy/pingo. Η διάθεση των κουπονιών θα ξεκινήσει είτε σήμερα είτε αύριο, μέχρι να ολοκληρωθούν κάποια διαδικαστικά θέματα. Σημειώνουμε πως στη συνέχεια τα σημεία πώλησης των κουπονιών του Pingo θα αυξηθούν. Στο σημείο αυτό θα παρακολουθήσουμε ένα σύντομο βίντεο, στο οποίο θα επεξηγείται η απλή μέθοδος αγοράς κουπονιών μέσω διαδικτύου. Από την ιστοσελίδα του σωματείου μας www.omonia.com.cy κάντε κλικ στο Pink Ομόνοια. Ανοίξτε λογαριασμό στο Pink Ομόνοια κάνοντας κλικ στη νέα εγγραφή. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας και ακολούθως κάντε κλικ στην εγγραφή. Η διαδικασία εγγραφής έχει ολοκληρωθεί. Για να αγοράσετε κουπόνι, κάντε κλικ στη σύνδεση. Συνδεθείτε στο λογαριασμό σας πληκτρολογώντας το email και τον κωδικό σας. Κάντε κλικ στη σύνδεση. Από το μενού, κάντε κλικ στην αγορά κουπονιού. Επιλέξτε την ποσότητα των κουπονιών σας και τον αριθμό των διαφορετικών κληρώσεων που θέλετε να αγοράσετε. Κάντε κλικ στο Add to Cart. Κάντε κλικ στην επιλογή «Το καλάθι μου». Κάντε κλικ στην πληρωμή. Αποδεχτείτε τους όρους χρήσης και κάντε κλικ στην πληρωμή. Για να ολοκληρωθεί η πληρωμή σας, συμπληρώστε τα στοιχεία της πιστωτικής ή χρεωστικής κάρτας σας και στη συνέχεια κάντε κλικ στο Submit. Η διαδικασία έχει ολοκληρωθεί. Σας ευχαριστούμε. Ο λόγος ξανά στο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Σωματείου μας, ο Κ.
Είμαστε βέβαιοι πως ο κόσμος της Ομόνοιας θα αγκαλιάσει και αστυνομική. Είναι ζωτική σημασία για το σωματείο μας να δημιουργήσουμε μέσα από τα δικά μας προϊόντα ή ενέργειες μια σταθερή πηγή εσόδων η οποία θα μας προσφέρει ρευστότητα. Τα εφιστάμενα προϊόντα έχουν ήδη δώσει σημαντικές οικονομίες ανάμεσα στην Ομόνια. Όμως πάντοτε υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης και προς αυτήν την κατεύθυνση στοχεύουμε. Η προσπάθεια για τη δημιουργία δικτύων προϊόντων θα συνεχιστεί. Κλείνοντας, καλούμε ξανά τον κόσμο της Ομόνοιας να στηρίξει το Φοινικό Ομόνια. Ας βάλουμε ο καθένας στο δικό του λιθαράκι στη μεγάλη μας προσπάθεια που καταβάλουμε για τη σωτηρία της Ομόνοιας. Και σας ευχαριστώ.